Καλησπέρα guys, στο σημερινό μας βίντεο θα παίξουμε Battle Gang όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, ότι με τα περισσότερα σχόλια το βίντεο μας θα αναφέρεται στα περισσότερα σχόλια σε ένα παιχνίδι, οπότε τα περισσότερα σχόλια ανέφεραν το Battle Gang, οπότε ας το παίξουμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ ένα κουτάκι. Όπως πάντα δεν τυχαίνει τίποτα. Έχω πάρα πολύ καιρό να τύχω κάτι. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε εδώ τους ήρωες μου. Είναι 10, θέλω άλλους 9. Δείτε εδώ, έχω προσπαθήσει πιο πολύ να παίξω με τον εξωγήινο και τον αγαπημένο μου κιόλας. Και ξέρω εγώ, ας ξεκινήσουμε να παίζουμε. Πάμε. Ελπίζω να είδατε την ανάρτηση. Όποιοι το δείτε αυτό το βίντεο, like και sub. Και άμα θέλετε να μου πείτε να παίξουμε κάποιο άλλο βίντεο, κάποιο άλλο game, sorry, γράψτε κάτω στα σχόλια. Ας ξεκινήσουμε. Ωραία φίλε, έχουν οι άλλοι legendary ρε. Πόσο τυχαίο είναι αυτό, δηλαδή πόσο τυχερή παίζει να είναι. Βαγάνε αυτοί ρε. Όχι ρε, αφήστε τον φίλο μου. Ωραία, ρε αυτοί καμένοι είναι ρε. Πετάξτε τους έξω ρε. Ωραία φίλε, δεν το αντέχω να χάνω το πρώτο μάτς. Ωραία, πάμε. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ. Ωραία φίλε, πάλι με έφαγαν. Καμένοι. Ωραία, πάμε, νικάμε. Το έχουμε. Όχι, το ρομπότ, όχι. Ναι, νικάμε, πάμε. Τέλεια, ωραία, νικήσαμε. Άντε, γεια. Όχι! Τι! Πόσο άχρηστος παίζει να είναι ο συμπαίχτης μου. Πόσο άχρηστος. Τι χάνει ο μπρο. Παραλίγο. Ωραία, εντάξει. Πάω να κρυφτώ εδώ πέρα γιατί είμαι σίγουρος ότι θα με φάνε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πραγματικά. Ρε, δεν χάνει πόντους. Επιτέλους. Ωραία. Εντάξει, το έχουμε. Έλα εδώ. Όχι, έχουν σούπερ. Εντάξει, δεν μπορεί να με νικήσει και πάλι. Τι! Δεν το πιστεύω. Πόσο άχρηστος είμαι. Και έλεγα τον άλλον. Και τώρα χάνουμε, μαντέψτε. Το κάρμα όντως είναι αληθινό. Αλλά φυσικά υπάρχει ο Star G και όλους τους νικάει ρε. Τι νομίζετε ότι είμαι εγώ ρε. Να χάνω. Δες τον έχω άνετα. Α, θα με φάει τώρα. Κι όμως νικήσαμε. Ωραία. Το πρώτο ματσάκι ήταν win. Καλό για μας. Ωραία. Και τώρα θα παίξουμε λίγο ποδόσφαιρο. Να δούμε πόσο καλοί είμαστε. Παιδιά, έχω να σου πω ότι καλή ιδέα θα ήταν να παίξουμε και κάνα χοροράκι, να τρομάξουμε. Αλλά δεν ξέρω, πείτε στα σχόλια. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έλα, λοιπόν, εδώ θα γίνω Μέση ρε. Ή να γίνω Μπουφόν. Α, όχι, εντάξει, Μέση θα γίνω. Άνκαρα, Μέση. Δεν τον έκανα. Με έκανε. Με σάπισαν ρε. Ρε, με σάπισαν οι καμένοι.
Η μπρο είναι εντάξει καμένη. Ναι ρε γκολάρα ρε, εντάξει τώρα. Τι, ομάδα Μπαρτσελώνα 1000... τι 1000, τι λέω ρε. Πάρτο! Το παίζει και Μπουφόνο μπρο. Εντάξει. Τι μπορεί να με κάνει αυτός. Α, να με βάλει γκολ. Φυσικά μπορεί. Αλλά μπορώ κι εγώ φυσικά. Αχα. Ωραία. Τον σάπισα. Ωραία. Σαπίζω. Αχ. Ξύπνησε το βόδι. Ωραία. Πάμε για γκολάκι. Αχα. Πολύ ωραία αυτό γκολ. Τόσο άχρηστος είμαι. Ρε δες τι κάνουνε ρε. Δεν το πιστεύω, τώρα θα γίνω μπουφόν εγώ ρε. Δεν μπορεί να με κάνει τίποτα. Δες εδώ, όλα θα τα πιάνω. Να δες. Αυτό εδώ. Δες. Α, ναι. Ωραίος μπουφόν, Ωραίος. Ωραίος, πολύ καλός μπουφόν. Ωραία φίλε. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε 5 victory. Ώστε να βασικά δεν ξέρω πόσα victory θέλει. Αλλά ας προσπαθήσουμε να το φτάσουμε στα 550 κύπελα. Πάμε, ας το κάνουμε ρε. Αλλά καλύτερα brawl. Επίσης τον εξωγήινο τον έχω 200 κάτι κύπελα. Παιδιά, θα ήθελα να σας πω ότι όσο για την playlist με το Fortnite, με τον Star J, δεν ξέρω πότε θα την κάνουμε. Ενδέχεται να την κάνουμε, να αργήσουμε λίγο να την αρχίσουμε. Αλλά πάντως θα την κάνουμε κάποτε. Αυτό να το ξέρετε. Μπορεί να την κάνουμε τον άλλο μήνα, μπορεί σε μια εβδομάδα, δεν ξέρω κι εγώ πότε. Αλλά, με σάπισαν. Αλλά ναι, θα την κάνουμε κάποτε. Αφηρημένος κι εγώ. Σας μιλάω για το τέτοιο, για το Fortnite. Αλλά, τον έφαγα, τον σάπισα. Όχι, θα μας πετάξει το λεωφορείο. Ρε, τι λέω ρε, έχω πάθει πλήση εγκεφάλου. Τι έκανε ο άλλος ρε. Δες τώρα τι θα τον κάνω. Όχι, τι έκανα ο χαζός. Τουλάχιστον μπορώ να τον πετάξω. Ρε, γιατί δεν με αφήνει. Θα με πετάξει το ελικόπτερο. Φάτε τον λαγό, μπράβο. Το πάντα. Ναι ρε φίλε. Δες τώρα. Κάρμα is real. Τον παίρνουμε, τον κοροϊδεύουμε και τον πετάμε. Έτσι για τρόλ. Να τον διαλύσουμε ρε. Γιατί έτσι γουστάρουμε. Γιατί. Όχι, θα μας απείσει. Και τον σαπίσαμε εμείς. Φυσικά, αφού είμαστε προήλες. Τι τώρα, τι λέτε να είμαστε. Εμείς προήλες ρε. Σίγουρα δεν είμαστε αρχάρι ρε. Με τρώει, ωραία. Σούπερ! Σας παίρνω όλους με το αεροπλανάκι μου. Άσχετο ότι δεν είναι. Ναι ρε, το γύρισα τελευταία στιγμή. Έλα εδώ εσύ. Έλα να τα πάρεις. Τα πήρε. Τα πήρε ο μάγκας που μας άπιζε στο ξύλο. Ωραία, τα πήρε και αυτός. Όχι, ναι ρε φίλε. Άντε γεια. Τους νίκησα. Λοιπόν, θέλουμε άλλα 25 κύπελα. Ωραία, εντάξει. Εσείς ποιον χαρακτήρα θα θέλατε να ξεκλειδώσω? Πείτε μου κάτω στα σχόλια.
Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Πάμε. Ακόμη ένα brawl. Λέτε να τους έχω ή να μην τους έχω? Λοιπόν, εγώ λέω πρόβλεψη ότι δεν ξέρω. Πρόβλεψη, ναι, δεν ξέρω. Ναι, εντάξει. Τέλος πάντων, πάμε. Άντε, σε ποιο map? Όχι σε αυτό το map. Παιδιά, αυτό το map είναι ένα από τα πιο δύσκολα. Ρίπ. Πάρτο. Όχι, το παίρνω εγώ. Ναι, το πήρα. Ρε, να το λένε Drake, ρε. Τι Drake? Αυτός εδώ μου δίνει πάρα πολύ, ρε. Πάρ' το, ρε. Πραγματικά, ρε. Δες, είναι τόσο σπαστικό όταν χάνεις. Ωραία. Καλά το πάμε, καλά. Άμα θέλετε να συνεχίσω αυτό το παιχνίδι, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα και ό,τι θέλετε πείτε στα σχόλια. Εντάξει. Λοιπόν, ας πάρουμε αυτήν εδώ την πλακία. Ας κατεβούμε να πάρουμε λίγο αστεράκια εδώ πέρα. Καλά μας κάνουν, δεν μας κάνουν κακό. Μόνο να μην μας πατήσει το τρένο. Όλοι κάτω στα σχόλια γράψτε win star G. Όπα, τι win ρε, εδώ κάνουμε miss. Το μισάρουμε ή το... Άντε γεια. Μια χαρά, άντε γεια. Φίλε, τυρόπιτα εδώ. Πάρ' το. Την έφαγε την τυρόπιτα. Τι με σάπισε. Όλοι κάτω στα σχόλια RIP Star G. Με σάπισε και με πέταξε και στις ράγες. Ωραία, την κλείτωσα φτηνά, πολύ φτηνά. Έτσι τους παίρνουμε για να τους κάνουμε bullying. Αλλά και αυτοί με σαπίζουνε. Όμως, δες τι με κάνουνε ρε, με ξεσκίζουνε ρε. Με πετάνε και ακριβώς στις ράγες, λες και το κάνουν επίτηδες. Εγώ πώς δεν μπορώ. Άστο. Ωραία. Μαζεύουμε μεγάλο μπουνίδι για αυτόν εδώ. Το πήρε και θέλει κι άλλο ρε. Ωραία, εμείς φεύγουμε γιατί έχουμε τα περισσότερα stars. Και όμως νικήσαμε. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα δεν ξέρω τι να παίξω. Κάτι στο pass μας περιμένει. Και είναι ένα box. Ένα μικρό. Αλλά ποιος ξέρει. Ναι, τίποτα. Αλλά ναι, δεν πειράζει. Από αυτό έχω τύχει πάρα πολλούς παίχτες. Και είναι καλό αυτό. Δείτε τι ξεκλειδώνω. Πολύ καλό. Λοιπόν, εγώ λέω να παίξω Steal the Chicken. Λοιπόν, ελπίζω να πάει καλά αυτό γιατί δεν έχω παίξει πολλές φορές, μόνο Brawl παίζω. Αλλά οκ, ας το δοκιμάσω, ναι. Έχω παίξει μόνο 1-2 φορές. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Το ξεκινάμε. Εγώ το είχα παίξει μια φορά μόνος μου. Το είχα παίξει με ένα φίλο μου γι' αυτό. Πάμε να πάρουμε κότες. Κότες, ωραία. Αφήνουμε τις κότες όμως. Πού είναι αυτή εδώ? Πάρ' το. Θα με πατήσει κανένα μάξι. Μετά θα έχουμε τρεχάματα.
Με κυνηγάει. Σας το είπα, θα έχουμε τρεχάματα. Ωραία. Θα έχουμε τρεχάματα. Αυτοί εδώ δεν έχουν καμιά κότα. Είχανε μία. Θα παίξω το κοτέτσι. Πολλές έχουμε εμείς πλάκα. Και έρχονται να μας τις κλέψουνε. Ωραία, νικάμε. Νικάμε και τον πετάμε στον δρόμο. Ναι, νικήσαμε ρε. Νικήσαμε. Άντε γεια, και βγήκα και MVP. Δηλαδή τι άλλο θα θέλει αυτός ο συμπαίκτης. Λοιπόν, θέλουμε άλλα 5 κύπελα για να πάρουμε 550, δηλαδή ο στόχος από την αρχή του παιχνιδιού. Πάμε brawl, αλλά με άλλον brawler, τι λέω, με άλλον player. Συνήθισα λίγο από το Brawl Stars. Τον εξωγήινο τον είχα 211 και τον έφτασα 242. Πάμε με το καγκαρού και βγάζουμε το στυλίτι chicken. Πάμε, το έχουμε. Έλα, 5 κύπελα είναι μόνο. 5 κύπελα. Δεν είναι και πολλά. Λοιπόν, παίρνω αυτό το κουτί, το φέρνω στο κεφάλι αυτού. Αχα, αστόχησα. Και τώρα θα φας μπουνιά. Αχ, όλος τι μας κάνει ρε με τα κουτιά του. Η γάτα. Έλα εδώ, γατούλα. Ξέρω, δεν είσαι εχθρικιά, δεν δαγκώνεις. Εντάξει, αλλά πρέπει να προστατεύομαι εγώ. Έλα εδώ, πιγκουίνε. Όλοι κάτω στα σχόλια, ριπ πιγκουίνος. Είχαμε καημένο. Αχ. Μη. Όχι, θα πεθάνω. Κι όμως προστατεύομαι, όπως είχα πει. Σε ένα γατούλα. Τελικά έπαιζες. Και τώρα θα τις φας. Αχα, τις έφαγα εγώ. Βοήθεια, έχω τους πιο άχρηστους συμπαίκτες του κόσμου. Δες την αντιγατούλα ρε. Εχθρικιά είναι τελικά αυτή. Καλά ήμουνα εγώ από την αρχή ρε. Δες από μακριά. Απόσταση. Κορονοϊό. Ρε γιατί με κάνουν τόσο bullying δηλαδή. Ρε φίλε, δεν είναι ωραίο. Χάνουμε, δεν το πιστεύω. Έλα εδώ. Ναι ρε φίλε, πάλι εγώ τους έσωσα. Σκατά έσωσα. Τώρα πρέπει... Τι έχασα 7 κύπελα. Πόρε φίλε. Τέλος πάντων, παιδιά, πρέπει να σας αποχαιρετήσω. Θα συνεχίσω στο επόμενο βίντεο. Θα πάω 550 κύπελο. Τσάω. Κάντε like και subscribe.